Οπ, τι έχουμε εδώ. Καλημέρα, καλησπέρα. Ό,τι και να βλέπετε αυτό το βίντεο. Είμαι ο ZAF.JR. Νέο βιντεάκι σήμερα. Σήμερα θα μπούμε σε εγκαταλελειμμένες νερροτσουλήθρες στην Αθήνα. Όνομα δεν λέμε ούτε που βρισκόμαστε. Δεν θέλουμε να δημιουργηθούν προβλήματα, ούτε εμείς να δημιουργήσουμε προβλήματα σε αυτό το χώρο. Το βίντεο γίνεται με δικιά μας ευθύνη. Δεν το συνιστούμε σε κανέναν να έρθει να μπει. Ό,τι συναντήσουμε σε αυτό το βίντεο θα ξέρουμε και θα είναι οι γνώσεις μας το τι πρόκειται να συμβεί. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, είμαστε από την πίσω πλευρά. Εδώ πέρα τι έχει εδώ πέρα, είναι βουνά, λαγκάδια και όλα τα συναφή. Εμείς να μπούμε από μπροστά, γιατί είναι ο μοναδικός τρόπος που μπορούμε να μπούμε. Από τα πλάγια έχει σηματοπλέγματα, οπότε δεν είναι εφικτή η πρόσβαση. Οπότε θα κατέβουμε από τα αμάξι και όταν φτάσουμε στην μπροστινή είσοδο, το βίντεο θα συνεχιστεί. Είμαστε έξω από την κύρια είσοδο. Η μόνη επιλογή είναι να πηδήξουμε. Θα επιλέξουμε το δύσκολο δρόμο, μιας και δεν υπάρχει άλλος. Οπότε θίξε εδώ λίγο η πόρτα, κάνε λίγο zoom στην πόρτα. Δεν ξέρω τώρα αν έχει security, τι έχει, τι δεν έχει. Λοιπόν, έχουμε επιδείξει μέσα. Πάμε ευθεία. Δυστυχώς εδώ αρχίζει το δύσκολο. Τι? Στόχος είναι να πηγαίνουμε όσο πιο δεξιά γίνεται, ώστε να αποφύγουμε κάθε έλεγχο που μπορεί να γίνει. Στο κάτω-κάτω, αν πετύχουμε κανέναν, απλά θα του πούμε ότι έχουμε έρθει για 10 λεπτάκια, ότι έχουμε κάνει τις απαραίτητες κινήσεις, άδειες και τέτοια. Στόχος μας, όπως είπα και στην αρχή, δεν είναι να βλάψουμε το χώρο καθόλου, να δημιουργήσουμε καταστροφές, να δείξουμε 10-15 λεπτά πώς είναι ο χώρος μέσα και μετά απλά να φύγουμε, να γυρίσουμε σπίτια μας και να ανέβει ένα ωραίο βιντεάκι. Βλέπω εδώ πέρα μια πύλη ανοιχτή, οπότε το πιο πιθανό θα μπούμε από εδώ πέρα, φαντάζομαι. Βλέπω σπασμένα πράγματα, το πιο πιθανό να έχει και security. Κάντε like σε αυτό το βίντεο, βλέπετε τι κάνω για σας και για το βιντεάκι. Στόχος του βίντεο τα 1000 likes όπως και κάθε βίντεο. Καμπανάκι στο κανάλι, subscribe να φτάσουμε όσο το συντομότερο γίνεται τις 10.000 εγγραφές. Και αυτά, πάμε μαζί. Έχουμε φτάσει στο κέντρο του χώρου. Είναι όλα σε πολύ κακή κατάσταση, σπασμένα όλα, πυροσβεστήρες, πολλά σκουπίδια. Πάμε να κάνουμε όσο γρήγορα μπορούμε, να δείξουμε τι θα δείξουμε. Από όσο βλέπω δεν έχει κάποιον αυτή τη στιγμή, αυτή την ώρα που έχουμε έρθει, γιατί έχουμε έρθει σχετικά νωρίς. Το μόνο που με φοβίζει είναι μην έχει κανένα πρεζάκι. Να βγάλω και το γυαλί γιατί δεν βλέπω καλά. Το μόνο που με φοβίζει είναι μην έχει τίποτα περίεργο εδώ, όχι για security και πολύ, επειδή είναι σχετικά μεγάλη χώρη, οπότε κάποιος μπορεί να έχει έρθει εδώ πέρα να μείνει ή να κάτσει ή να κάνει τίποτα περίεργο. Αν δούμε κάτι, προφανώς θα απομακρυνθούμε. Όπως βλέπετε, ο χώρος είναι τεράστιος. Εκεί πάνω είναι νερροτσουλήθρες, έχει, αν θυμάμαι καλά, 4 ή 5 νερροτσουλήθρες. 4 ή 5 νερροτσουλήθρες έχει. Θα κάνουμε ένα κύκλο εδώ πέρα γρήγορα. Δεν ξέρουμε κατά πόσο μπορεί να έρθει κάποιος αυτή τη στιγμή να είναι πιο πάνω. Προς το παρόν δεν έχει κάτι. Είναι θετικό αυτό για μας. Πάμε σιγά σιγά να δείξουμε λίγο το χώρο. Θα τον καταλάβουμε. Μπορεί ποιος αράζει και τον βλέπεις. Καλά βλέπω ή όχι. Καλά βλέπω ότι κάποιος κάθεται εκεί με μπλε σοτσάκι. Ναι. Όχι, αλλά είναι ακούνητος.
Να δείξουμε λίγο και εδώ πέρα. Μια κλειστή πόρτα. Σε διαστάσεις είναι, παιδιά, ο χώρος τεράστιος. Είναι σίγουρα από τις μεγαλύτερες νερουτσολίθρες στην Ελλάδα. Με διαφορά νομίζω. Εδώ πέρα δεν έχει να δείξουμε κάτι τρελό εδώ κάτω. Έχει τα φασφουντάδικα, το κηλικείο, γενικά κάποιες παιδικές νερουτσολίθρες εδώ πέρα. Το νόημα νομίζω και το πιο point στο βίντεο είναι οι πάνω νερουτσολίθρες. Να πάμε να δούμε σε τι κατάσταση είναι. Να κάνουμε κάνα κόλπο εκεί. Λοιπόν, κατευθυνόμαστε πάνω. Ελπίζω πάνω να μην έχει security. Αν δεν έχει και πάνω, που κατά 90% τέτοια ώρα που έχουμε έρθει δεν έχει security. Μακάρι δηλαδή να μην έχει. Συνεχίζουμε γρήγορα. Πάμε πάνω να δείξουμε, επειδή πάνω τον βλέπω τεράστιο το χώρο και θα φάμε και εκεί αρκετή ωρίτσα. Λοιπόν, subscribe για τα πάντα. Έρχεται τι κάποιος είναι. Μάγκες, από ό,τι μας λέει εδώ το παιδί, έχει έρθει κάποιος security, μάλλον με μαύρα ρούχα. Πίσω από εκεί, άρα εμείς αυτή τη στιγμή πάμε πάνω να δείξουμε γρήγορα τι θα προλάβουμε να δείξουμε, γιατί μάλλον δεν θα έχουμε πολύ χρόνο. Ο χώρος φυλάσσεται και τη μέρα, από όσο καταλαβαίνω, και είναι και λογικό γιατί είναι ιδιωτική η περιουσία. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στα σκαλιά που θα μας οδηγήσουν στις κεντρικές νερουτσολίθρες του χώρου. Το security μάλλον έχει πάει από πίσω από το κτίριο. Εμείς τώρα είμαστε από πάνω. Το έχουμε βγει από πίσω στην ουσία. Δεν θα κρυφτούμε έτσι κι αλλιώς αν τον δούμε ή έρθει. Του μιλήσουμε κανονικά, θα του εξηγήσουμε τι κάνουμε. Ότι δεν έχουμε μπει εδώ πέρα να βλάψουμε το χώρο ή κάτι, να δημιουργήσουμε καταστροφές. Απλά μπήκαμε να δείξουμε για ένα τεταρτάκι το πώς είναι αυτή τη στιγμή ο χώρος, πώς βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Δεν είναι εγώ security, δεν του πω. Από εκεί θα φανούμε, μπρο. Αν αυτός κάνει το πάνω κάτω αυτός λογικά κάνει πάνω κάτω και δείξε που κάνει πάνω κάτω. Εκεί στα κάγκελα που βλέπετε, λογικά αυτός ο άνθρωπος είναι έξω από το κτίριο και κάνει πάνω κάτω. Μέσα στο κτίριο, ναι, μεν, αλλά έξω από τις νερουτσολίθρες. Και κάνει πάνω κάτω για να έχει εύκολη πρόσβαση, λογικά. Αλλά πάμε. Όχι, από εδώ δεν βγαίνει κάπου. Από εδώ δεν βγαίνει κάπου. Από εδώ δεν βγαίνει κάπου. Όχι, ρε, μπρο, πρέπει να πάμε από τέρμα αριστερά. Λοιπόν, επειδή δεν ξέρουμε τον χώρο, προφανώς μας είναι δύσκολο να καταλάβουμε το πώς θα μπούμε. Το μόνο που έχω στο μυαλό μου είναι απλά να πάμε γρήγορα από εκεί, να κάνουμε δεξιά, να ανέβουμε τις νερουτσολίθρες εδώ, τις κεντρικές, την κίτρινη που είναι μεγάλη και αυτή την κίτρινη που είναι πιο ψηλά από όλες. Απλά το βίντεο να τελειώσει κάπου εδώ, φαντάζομαι. Κάτι τέτοιο στο μυαλό μου, δεν έχουμε νομίζω να δείξουμε κάτι παραπάνω από τον χώρο. Θα δείτε και πλάνα, έχετε δει και πλάνα ήδη τους χώρους, τα κηλικεία και αυτά. Οπότε πάμε πάνω. Μάγκες, εδώ όπως βλέπετε το νερό είναι τρισάθλιο. Πραγματικά είναι μέσα στις βρωμιές και είναι λογικό, εντάξει. Ωραία. Το μόνο που σκέφτομαι είναι ότι από εκεί απλά ανεβαίνει στις νερουτσολίθρες. Άρα η μόνη λύση είναι να πάμε τέρμα αριστερά, από το security, να του πούμε μια καλησπέρα. Να του πούμε ότι είμαστε εδώ για 10 λεπτάκια, να ανέβουμε και να φύγουμε. Δεν υπάρχει άλλη λύση δηλαδή αυτή τη στιγμή. Μπρο, δεν ξέρω αν περνάμε από εδώ. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, τα σκαλιά από τον πολύ καιρό έχουν εμφανιστεί μπροστά διάφορα φυτά και τέτοια.
πρώτη είναι λουτσουλήθρα, η πιο ψηλή στο κτίριο. Θα την ανέβουμε. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι ασφαλής αυτό που πάμε να κάνουμε. Πιστεύω ότι δεν είναι και σε τόσο κακή κατάσταση, τουλάχιστον τα σίδερα από τις νερουτσουλήθρες. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι και πολύ σόι, εν τέλει. Αλλά όχι, πιστεύω ότι μπορούμε να ανέβουμε, αν όχι εδώ στη δίπλα σίγουρα, που είναι και πιο μικρή στη σκαλιά. Γιατί αυτή έχει 1, 2, 3, 4, 6 χτιστήματα, ας πούμε. Yes. Όπως είπα, ξανακάντε like. Αυτό που κάνουμε δεν είναι σε καμία περίπτωση safe, δεν είναι σίγουρο ότι μπορεί να συμβεί και το ότι μπορεί να αντιμετωπίσουμε κι εμείς. Το κάνουμε εμείς μια γρήγορη, δεν το συνιστούμε σε κανέναν. Δείτε τα από εμένα, κάντε like, subscribe και άμα να φτάσουμε... Α, όχι, δεν είναι τόσο. Τώρα είναι ευκαιρία μας, bro. Έχει πάει θέμα την άλλη. Όπου μάγκες μιλάμε για πολύ τρέξιμο, δηλαδή μόνο που καταλαβαίνω και ανεβαίνω και ακούω να τρίζουν όλα. Α, εδώ έχει μία νεροτσουλήθρα, άρα σε αυτά τα σκαλιά έχει δύο νεροτσουλήθρες. Μία την κυκλική νεροτσουλήθρα και πάνω έχει τις δύο μεγάλες. Δείξε λίγο. Έχουμε φτάσει τέρμα πάνω, από εδώ πέρα έχει και απίστευτη θέα. Απέναντι είναι... Α, δεν θα πούμε περιοχή, πήγα να πω περιοχή, sorry. Αυτός μας έχει δει και απλά ή απλά δεν μας έχει δει και υποθετικά δεν έχει αράξει πουθενά. Ναι, ρε, σίγουρα μας έχει δει μας υποθετικά. Στην κορυφή, στη μεγαλύτερη νεροτσουλήθρα του κτηρίου, κάτι που σημαίνει ότι θα είναι και στόχος για όποιον είναι από κάτω να μας δει. Πάμε πάνω. Μαγκές, ZAV.jr εδώ, μόνο σε αυτό το κανάλι αυτά, μέχρι πάνω. Πίσω μας, όπως βλέπετε, έχουμε θέα πάρα πολλά πράγματα γιατί είμαστε στο πιο ψηλό μέρος, όπως είπαμε. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι άλλο να δείξουμε εδώ πέρα πάνω. Δείξε εδώ πέρα. Οι νεροτσουλήθρες θα γίνουν μπλερ. Δεν θέλουμε να δείξουμε σε καμία περίπτωση την ονομασία από τις νεροτσουλήθρες. Εδώ πέρα ήταν οι οδηγίες και οι κανόνες ασφαλείας. Πάμε πάνω γρήγορα. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, είναι η διπλή. Η τριπλή βασικά, που μπορούν να πέσουν 3 άτομα ταυτόχρονα. Αυτό είναι πολύ, όπως είναι ανοιχτό όλο. Μπρο, πόσο creepy είναι εδώ. Εδώ μυρίζει ακόμα χλώριο. Μπρο. Αυτά, μάγες, δεν έχουμε κάτι τρελό να δείξουμε. Δεν θέλουμε να μένουμε και πάρα πολύ ώρα στο χώρο, όπως έχετε καταλάβει. Αυτά που να δείξουμε νομίζω έχουμε καλύψει το βιντεάκι. Πάμε να κατέβουμε, να δείξουμε. Λοιπόν, με λίγα λόγια αυτά. Τις άλλες τις μικρές εκεί δεν έχει νόημα να τις δείξουμε. Δείξαμε την πολύ ψηλή και τις δύο τις μαύρες τις κλειστές που είναι πιο καλές νεροτσουλήθρες. Πάμε ξανά πίσω να δείξουμε λίγο κάτω στο κέντρο πως είναι. Να βγούμε έξω και να κλείσει το βίντεο. Ένα drone, παιδιά, εδώ πέρα κάνει βόλτες, τώρα είναι του security, είναι κάποιοι unknown που κάνουν κάποιο βίντεο σαν και εμάς, δεν ξέρω τώρα. Εμείς κατεβαίνουμε όλα τα σκαλιά, ο security λογικά είναι κάπου μπροστά. Εμείς θα φύγουμε όσο πιο ώρα μπορούμε. Θα
κόψουμε εδώ πέρα λίγο το βίντεο γιατί φτάνουμε προς τα έξω και με το που είμαστε έτοιμοι στην τελική ευθεία να συνεχίσουμε το βίντεο. Έχουμε κατέβει κάτω, μας μένουν περίπου 150 με 200 μέτρα για να φύγουμε από το κτίριο. Λογικά μας έχει δει θα είναι κάτω, οπότε πάμε γρήγορα να φύγουμε και το βίντεο θα κάνουμε το outro στα μάτια. Ο μαλάκα. Νάτος. Ωρε φίλε. Όχι ρε μαλάκα. Κράτα γρήγορα ρε, Είναι πίσω ρε μαλάκα. Δείξε. Νάτος. Μας είδε.